Και ξεκινώ λέγοντας ότι νιώθω πολύ μεγάλη τιμή και συγκίνηση που παρουσιάζω τη συλλογή Μικροχημερικό, μια ποιητική κατάθεση ψυχής, που όμως είναι κάτι περισσότερο από λέξεις και στίχους. Είναι ένα άσβεστο φως, είναι η άνευ όρων αγάπη που διαπερνά το χώρο και το χρόνο, υφαίνοντας έναν αόρατο ιστό που ενώνει τις ψυχές μας για πάντα. Η συλλογή αυτή γεννήθηκε από μια βαθιά προσωπική εμπειρία της ποιήτριας, την πολύμηνη μάχη της μητέρας της, Ιωάννας, με τον καρκίνο. Μια μάχη που, όπως λέει η μητέρα της, αντιμετώπισε με θάρρος, αξιοπρέπεια και γεμάτη από αγάπη. Η Ιωάννα δεν κέρδισε τη μάχη, κληροδότησε όμως στην κόρη της πολύτιμα δώρα. Την αισιοδοξία, την πίστη και τη δύναμη να αγαπά και να προστατεύει. Αντλώντας από αυτή την εμπειρία, η ποιήτρια μας προσφέρει έναν θησαυρό συναισθημάτων και σκέψεων που διατρέχουν τη ζωή, την απώλεια και τη μνήμη. Στα ποίηματα διαφαίνεται η ανθρώπινη αντοχή, η δύναμη της αγάπης και η υπενθύμηση ότι ακόμα και μέσα στις πιο δύσκολες στιγμές υπάρχει ελπίδα. Και ο αναγνώστης καλείται να ζήσει ξανά τη σημασία της ζωής, να ανακαλύψει τη δύναμη της μνήμης και την αξία της σύνδεσης. Από το πρώτο ποίημα, το Μικροχημερικό, η συλλογή μας εισάγει σε έναν κόσμο όπου η ζωή και ο θάνατος συνυπάρχουν και όπου αποτυπώνεται ο βαθύς δεσμός μεταξύ μητέρας και κόρης. Σαν ημαόρατο συνδέεις τις δύο ψυχές σε μία, σε αχώριστη αγκαλιά οι δύο καρδιές χτυπούν ως ένας ήχος αθάνατος που αντυχεί στον χρόνο. Η ποιήτρια χρησιμοποιεί την έννοια του εμβριομητρικού μικροχημερισμού, ένα βιολογικό φαινόμενο κατά το οποίο κύτταρα από το έμβριο περνούν στον οργανισμό της μητέρας και παραμένουν ενεργά για χρόνια ή ακόμα και για την υπόλοιπη ζωή της. Μέσα από αυτή τη φυσιολογική διαδικασία, η μητέρα και το παιδί μοιράζονται κάτι περισσότερο από γενετικό υλικό και αυτή η εικόνα γίνεται η βάση για να εκφράσει την άρρηκτη, την αδιάσπαστη σύνδεση που συνεχίζει να υφίσταται ακόμη και μετά το θάνατο, αφού τον υπερβαίνει. Η συναισθηματική φόρτιση που φέρνει ο πόνος της επικείμενης απώλειας αποτυπώνεται στο ποίημα «Άλλη μέρα». Τα κύτταρα στερέψαν από χαρά, τα αφυδάτωσε ο πόνος. Είναι ο αγώνας της μητέρας, είναι η ψυχική και σωματική εξάντληση και των δύο. Τα κύτταρα ως σύμβολο ζωής και ζωτικότητας έχασαν τη δύναμη να θρέψουν τη χαρά, μείνανε στεγνά και άδεια, χωρίς απαντοχή. Το βλέμμα ξυπνά μόνο για να δει τη ζωή που άφησε, στα μάτια να την κοιτάξει, να της πει «Σε αγαπώ», το βλέμμα. Μια συμβολική αφύπνιση ψυχής που αναζητά να την κρίσει ξανά τη ζωή, την ομορφιά που χάνει. Στίχοι γεμάτοι με ένταση φανερώνουνε την εσωτερική σύγκρουση ανάμεσα στην απόγνωση και την ανάγκη να εκφραστεί η αγάπη πριν να είναι αργά. Και μετά η οδύνη. Μέσα από στίχους βαθιά συναισθηματικούς, η ποιήτρια μας μεταφέρει μέσα από το ποίημα «Ρημαγμένα» στη δίνη της απώλειας. Ένα ποίημα γραμμένο κατά την περίοδο που η μητέρα της περνούσε τις τελευταίες της στιγμές στο δωμάτιο ενός νοσοκομείου. Θεμέλιο του χρόνου,
Ο πέτρινος ετούτος τείχος βάστηξε τις μνήμες ζωντανές στο πύρινο πέρασμά του. Η εικόνα του καμένου παραδοσιακού σπιτιού της οικογένειας γίνεται σύμβολο της τελικής παράδοσης της μητέρας μέσα σε φωτιά που σιγοκαίει, όπως και η ίδια. Αβάσταχτη απουσία, βασανιστική. Στο ποίημα «Έστω για μια φορά», ήλιο στο χαμόγελό σου, παιδί μου να μου φώναζες, μάνα να άκουγες και η σιωπή μετά. Έστω για μία φορά. Εδώ εκφράζεται η βαθιά, η απεγνωσμένη ανθρώπινη ανάγκη για επαφή με τη χαμένη στοργή, τη ζεστασιά, την ασφάλεια της μητρικής αγκαλιάς. Ανίποτε το κενό, ανίποτε η θλίψη. Όμως, στο ποίημα «Η ελπίδα του θανάτου», ο θάνατος αποκτά μια άλλη ερμηνεία, μέσα από μια νέα προοπτική που ξαφνιάζει, γιατί εδώ περιγράφεται ως φύλακας άγγελος, ως ένας μόνιμος σύντροφος που οδηγεί την ψυχή στην ελευθερία. Το παρόν του θανάτου μας υπενθυμίζει πως κάθε στιγμή είναι δώρο και χάρη. Εδώ αποκαλύπτεται η βαθιά υπαρξιακή σχέση του ανθρώπου με τη θνητότητά του. Ο θάνατος λειτουργεί ως μία αέναη υπενθύμηση της αξίας του παρόντος. Η παρουσία του δεν είναι τρομακτική, είναι αφυπνιστική. Μας καλεί να δούμε τη ζωή όχι ως δεδομένο, αλλά ως θαύμα που ξεδιπλώνεται σε κάθε στιγμή. Το δώρο και η χάρη υποδηλώνουν πως κάθε στιγμή είναι ένα φωτεινό κομμάτι που αξίζει να βιωθεί με πλήρη συνείδηση. Ο θάνατος πάβει να είναι ο εχθρός και γίνεται ο αόρατος συνοδοιπόρος που με τη σιωπηλή παρουσία του μας διδάσκει να εκτιμάμε την ομορφιά και την ευλογία της ζωής. Το λυρικό βάθος της φράσης έγκυται στο παράδοξο. Ο θάνατος που φαινομενικά αναιρεί τη ζωή γίνεται ο ίδιος ο λόγος για να τη ζήσουμε με πληρότητα. Είναι μια υπενθύμηση ότι το παρόν με όλες του τις χαρές και τις λύπες είναι η μόνη αληθινή μας περιουσία. Είναι ένας ύμνος στην εγρήγορση της ψυχής, μια πρόσκληση να αγκαλιάσουμε την κάθε στιγμή σαν ανεπανάληπτη πράξη ζωής.